Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω κάτι που έφτιαξα και έχει να κάνει με δίκτυα καθώς και μου αρέσουν κάτι τέτοια πολύπλοκα πράγματα σχετικά με την πληροφορική. Εδώ βλέπετε ότι έχω ένα εικονικό υπολογιστή, να φτιάξω ένα εικονικό υπολογιστή με το λειτουργικό σύστημα pfSense. Το pfSense είναι δωρεάν και open source λειτουργικό σύστημα που μετατρέπει οποιοδήποτε υπολογιστή σε router. Θα σας δείξω πριν προχωρήσω λίγο στο admin panel του pfSense τι έχει. Εδώ είναι τι θα βλέπει όταν το φτιάξετε, τι θα βλέπετε. One είναι η θύρα ή σε αυτή την περίπτωση η εικονική θύρα από όπου παίρνει ίντερνετ, το router. Και LAN είναι η εικονική θύρα ή πραγματικά βασικά συνήθως ή μια θύρα βασικά σε ένα κανονικό router όπου δίνει ίντερνετ στις συσκευές. Ανάλογα με πόσες θύρες έχει ο υπολογιστής ή το router σας, μπορεί να χρηστείτε ένα switch. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Scrooge ή το πλαίσιο, να ψάξετε switch στο Scrooge ή στο πλαίσιο κοτσόβολο κτλ. Μπορείτε να το βρείτε μόνοι σας switch. Τώρα, αυτό είναι το admin panel του pfSense. Και εδώ ρυθμίσατε τα πάντα. Όταν καταστάτε για πρώτη φορά το λειτουργικό σύστημα αυτό, θα συνδεθείτε με τα προεπιλεγμένα, τα default στοιχεία που θα τα δείτε εδώ πέρα. Και θα σας πετάξει σε ένα setup wizard σαν αυτό. Δεν θα προχωρήσω γιατί τα έχω φτιάξει ήδη. Τα έχω φτιάξει όλα αυτά. Άμα θέλετε παραπάνω πληροφορίες για το πώς να φτιάξετε ένα router με το pfSense, θα έχω στην περιγραφή ένα άρθρο το οποίο χρησιμοποίησα για να φτιάξω το εικονικό router αυτό. Και άλλα δύο βίντεο που εξηγούν, το ένα εξηγεί φυσικά, και δείχνει πώς να καταστήσεις το pfSense και τι είναι. Το άλλο απλώς δείχνει ένα YouTuber ο οποίος εγκαθιστά, συγγνώμη, σαν ένα router. Εγκαθιστά σε ένα υπολογιστή το pfSense. Βασικά θα το δείτε. Θα το αφήσω στην περιγραφή. Ξέχασα να αναφέρω ότι χρησιμοποίησα ένα παλιό ISO image για το pfSense, επειδή το καινούριο έχει να υπάρχει σύνδεση στα δίκτυα, αν υπάρχει σύνδεση στο ίντερνετ βασικά, και επειδή είναι εικονικός υπολογιστής, δεν μπορεί να βρει την κατάλληλη σύνδεση, γι' αυτό είναι πάση να χρησιμοποιήσει το παλιό. Αυτό το είχα ήδη πρόχειρο. Ναι. Τώρα επίσης, εγώ για να φτιάξω προσπάθησα επίσης να δώσω και clients, δηλαδή συσκευές που θα χρησιμοποιούν το δίκτυο του router, του εικονικού router που φτιάξα. Για να το κάνω αυτό, έπρεπε να φτιάξω ένα network bridge στο control panel του Windows. Αυτό το bridge απλώς συνδέει μια αληθινή θύρα με μια ψευτική. Bridge θα λέγε, δεν θα λέγε το remove from bridge κτλ. Ναι. Και φτιάχνει αυτό εδώ πέρα. Αν πατήσω details, θα δείτε ότι χρησιμοποιεί στο σωστό subnet. Για κάποιο λόγο το TCP server είναι αυτό. Κανονικά πρέπει να είναι 13.12.10.2, αφού αυτό είναι το router. Άρα δεν είναι και για κάποιο λόγο όμως δουλεύει. Παίρνει ίντερνετ. Αυτό θέλουμε εδώ πέρα να είναι το DHCP enabled για να δώσει ίντερνετ. Άσχετα με το ότι έλεγε ότι δεν έχει ίντερνετ. Απλώς είναι μια γέφυρα. Τώρα θα σας πάω στο κινητό μου για να σας δείξω
πώς τα έχω συνδέσει. Αυτό κατάφερα και έκανα και μου άρεσε. Και είχε πλάκα, αλλά ήθελε φυσικά λίγο troubleshooting. Να δεις λίγο γιατί δεν έπαιρνε να είναι ο υπολογιστής μέσα, να φτιάξει τη γέφυρα κτλ. Τώρα, το άρθρο, ξέρετε, δεν δείχνει πώς να δώσετε clients σε ένα εικονικό router. Γι' αυτό, μάλλον θέλει να είναι σωστά το DHCP server. Τώρα, δεν ξέρω όμως γιατί λέει το DHCP server αυτό. Και δεν ξέρω όμως πού μπορώ να το ρυθμίσω. Στο configure εδώ. Όχι, αυτά είναι. Θα το ψάξω λίγο εδώ πέρα μαζί για να ξέρετε λίγο. Δεν έχει κάτι για το DHCP server εδώ πέρα. Πώς λέει ότι είναι το DHCP server enabled. Το gateway τώρα δεν ξέρω άμα θα κάνει κάτι με το καλό 3.10.2 στο gateway. Στο add. Και, αυτό άλλαξε μόνο του χωρίς να βάλω συγκεκριμένα πράγματα. Οκ, εδώ πέρα πάλι λέει details no internet access. Το DHCP server λέει τα ίδια. Ναι. Ναι, βασικά δεν είδατε τίποτα. Απλώς άρχισα λίγο στις ρυθμίσεις εδώ πέρα properties. Άμα λέει κάτι για το DHCP server, λέει μόνο αυτό εδώ πέρα. Επειδή λέει ότι το DHCP server είναι αυτό. Αλλά κανονικά πρέπει να είναι το 13.12.11.2, γιατί αυτό είναι το router. Ψάχτηκε router. Ναι. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση στο βίντεο αυτό. Είπαμε οι οδηγίες είναι κάτω. Και αν σας άρεσε κάτι πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή να δείτε και άλλα βίντεο σχετικά με παιχνίδια, showcases, tutorials και ίσως κάποια στιγμή. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.